Ένα σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε πολλές από εμάς είναι οι μαύροι κύκλοι κάτω και οι σακούλες στην περιοχή των ματιών. Οι λόγοι που δημιουργούνται είναι πολλοί και διάφοροι. Η κληρονομικότητα, το ξηροδέρμα, το παρατεταμένο κλάμα, η πολύωρη χρήση του υπολογιστή, η ψυχική και σωματική καταπώνηση, η έλλειψη ύπνου και η ανθυγιεινή διατροφή αποτελούν μερικές από τις κυριότερες αιτίες εμφάνισης του δυσάρεστου φαινομένου. Οι μαύροι κύκλοι δεν αποτελούν σοβαρό πρόβλημα του δέρματος, αλλά κάνουν τις γυναίκες να φαίνονται κουρασμένες και άρρωστες. Μπορείτε εύκολα να απαλλαγείτε από τις αντιαισθητικές σκιές κάτω από τα μάτια, χρησιμοποιώντας υλικά που έχετε στην κουζίνα σας. 1. Μάσκα με μεντανό, ίσως η πιο αποτελεσματική μάσκα, μια που η βιταμίνη C, η χλωροφύλλη και η βιταμίνη K που βρίσκουμε σε αυθονία στο μεντανό, συμβάλλει στη μείωση του τριξίματος κάτω από τα μάτια και βοηθάει να ανοίξουμε το χρώμα σε εκείνη την περιοχή. Ρίξτε ένα ματσάκι μαϊντανό χοντροκομμένο, κατά προτίμηση βιολογικό, σαν ένα μπολ και πιέστε τα φύλλα με μία ξύλινη κουτάλα, μέχρι τα φυλαράκια του να βγάλουν όλους τους χυμούς τους. Ρίξτε πάνω από το μαϊντανό μία κουταλιά ζεστό νερό και ανακιάτευστε καλά. Όταν το νερό κρυώσει, βουτήξτε 2 βαμβάκια στο μείγμα, ξαπλώστε, βάλτε τα βαμβάκια στα μάτια και αφήστε τα για 10 λεπτά. Επανάλαβετε τη διαδικασία 2 φορές την εβδομάδα και σε 3 εβδομάδες θα δείτε διαφορά. 2 μάσκα με έλαιο βιταμίνης Ε. Χρησιμοποιήστε μια σταγόνα ελαίου βιταμίνης Ε στο δάχτυλο σας και κάντε απαλό μασάζ γύρω από τα μάτια σας για να αυξήσετε την κυκλοφορία στην περιοχή και να σφίξει το δέρμα. 3 μάσκα με μέλι και γάλα. Πάρτε ένα κουταλάκι του γλυκού γάλα σε σκόνη και ανακατέψτε το με ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι. Απλώστε τη μάσκα κάτω από τα μάτια και αφήστε το να στεγνώσει για 15-20 λεπτά. 4 μάσκα με χαμομήλι και γάλα. Ανακατέψτε ίσες ποσότητες από χαμομήλι και γάλα και βάλτε το μείγμα σε παγωθικές. Αφού παγώσουν, πάρτε ένα παγάκι για κάθε μάτι και κάντε μασάζ με κυκλικές κινήσεις. Επαναλάβετε τη διαδικασία 2-3 φορές την εβδομάδα. 5 μάσκα με αγγούρι και λεμόνι. Αναμίξτε χυμό αγγουριού με χυμό λεμονιού σε ίσες ποσότητες. Χρησιμοποιήστε ένα κομμάτι βαμβάκι για να απλώσετε το μείγμα στην περιοχή. Αφήστε το για 15 λεπτά και στη συνέχεια ξεπλύνετε με νερό. Επαναλάβετε καθημερινά για τουλάχιστον μία εβδομάδα. 6 μάσκα με μέντα. Ανακρατεύστε μερικά φύλλα μέντας μαζί με μέλι. Εφαρμόστε τα φρεσκοτριμμένα φύλλα γύρω από τα μάτια σας και αφήστε τα για 10 ή 15 λεπτά. Οι ιδιότητες της μέντας θα ανανεώσουν τα κουρασμένα μάτια. 7. Μάσκα με γιαούρτι. Το γιαούρτι από μόνο του είναι μια καταπληκτική φυσική μάσκα και κουρασμένα και βρισμένα μάτια. Απλώστε λίγο γιαούρτι στην περιοχή γύρω από τα μάτια και δείτε άμεσα το βλέμμα σας να δείχνει πιο νεανικό και ξεκούραστο. 8. Μάσκα με λάδι καρύδας. Το λάδι καρύδας είναι πολύ ευεργετικό και αποτελεσματικό για να αφαιρέσετε τους μαύρους κύκλους και τις σακούλες κάτω από τα μάτια. Ρίξτε μερικές σταγόνες λάδι καρύδας γύρω από τα μάτια. Ίσως χρειαστεί να κάνετε αυτήν τη θεραπεία στο σπίτι κάθε μέρα για να μειώσει τους μαύρους κύκλους και το πρίξιμο κάτω από τα μάτια.
9 μάσκα από πατάτες. Πάρτε ένα κομμάτι πατάτας και βάλτε το στα βλέφαρα για 15-20 λεπτά. Οι πατάτες έχουν μια επίδραση ψήξης και μπορούν να φωτίσουν πραγματικά τους σκοτεινούς κύκλους κάτω από τα μάτια. Επειδή οι πατάτες έχουν στιβτικές ιδιότητες, μπορούν επίσης να βοηθήσουν στη μείωση κατακράτησης του νερού γύρω από τα μάτια. 10 μάσκα με φακελάκια τσαγιού, το πράσινο και το μαύρο τσάι καθώς και τα βότανα, όπως το χαμομήλι, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για τη θεραπεία των μαύρων κύκλων γύρω από τα μάτια σας και τη μείωση του πριξίματος των ματιών. Βάλτε τα φακελάκια τσαγιού στο ψυγείο για 5 έως 10 λεπτά. Στη συνέχεια βάζετε το σακουλάκι πάνω από τα μάτια σας για 10 του 15 λεπτά. Αυτή είναι μία από τις καλύτερες σπιτικές θεραπείες που θα μειώσει το πρίξιμο, τις σακούλες, αλλά και την αποκατάσταση των σκουρόχρωμων κοιλίδων κάτω από τα μάτια.